Η υπογραφή της συμφωνίας αποτελεί κίνηση ενδυνάμωσης των ήδη εξαιρετικών πολιτικών και οικονομικών σχέσεων των δύο χωρών. Ο Αμερικανός πρεσβευτής δήλωσε πως η συμφωνία καταδεικνύει τους ουσιαστικούς και αναπτυσσόμενους δεσμούς των δύο χωρών, αλλά και βελτιώνει την εικόνα της Κύπρου και την εδραιώνει ως ελκυστικό κέντρο διεθνών επιχειρηματικών δραστηριοτήτων και υπηρεσιών. Η Κυπριακή κυβέρνηση αναμένει σήμερα ενημέρωση από την Ρωσία για το περιεχόμενο των συζητήσεων για το Κυπριακό στη συνάντηση που είχε στην Άγκυρα ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας Σεργέη Λαυρόφ με τον Τούρκο ομόλογο του Μευλούτ Τσαβούσογλου. Όπως δήλωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, θα αναμένονται επίσης τα αποτελέσματα της συνάντησης των Πρωθυπουργών Ελλάδας-Τουρκίας στην Αθήνα στις 5 Δεκεμβρίου. Ακολούθως, σημείωσε, θα γίνουν ενέργειες ενόψει του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου στις 18 και 19 Δεκεμβρίου, κατά το οποίο θα συζητηθεί το θέμα της διεύρυνσης. Μιλώντας στην εκπομπή του ΡΙΚ Πρώτη Ενημέρωση, ο κ. Χριστοδουλίδης είπε ότι μέχρι στιγμής δεν υπάρχει καμία θετική εξέλιξη σε σχέση με τις τουρκικές προκλήσεις και ούτε αναμένεται να υπάρξει μέχρι το τέλος Δεκεμβρίου που ισχύει η τουρκική οδηγία προς ναυτιλωμένους. Λοιπόν, αυτά από το Μαγριότατο και έχει απόλυτο δίκιο. Οι Μίζες πρέπει να σταματήσουν. Ο πρεσβευτής των ΗΠΑ στη Λευκοσία σχολίασε σήμερα την προσέγγιση Τουρκίας-Ρωσίας. Δήλωσε πως είναι φυσικό χώρες που έχουν σημαντικές σχέσεις συνεργασίας να συναντώνται από καιρό εις καιρό σε ανώτατο επίπεδο ώστε να συζητούν την περαιτέρω πορεία. Ερωτηθείς αν η προσέγγιση Μόσχας Άγκυρας μπορεί να αλλάξει την κατάσταση πραγμάτων στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, απάντησε πως δεν είναι σε θέση να σχολιάσει μια τέτοια πιθανότητα. Απάντησε όμως για το θέμα της κατασκευής του πυρηνικού εργοστασίου του Άκη από τη Ρωσία και την Τουρκία, ερωτηθείς μάλιστα για το γεγονός